Η συνέχεια του σημερινού κηρύγματος είναι οι επιστημονικές ανακαλύψεις τας οποίες σήμερον η επιστήμη εφαρμόζει δια την καλυτέρευση τάχατες του ανθρώπου, πλην όμως πίσω από όλες αυτάς τας κινήσεις που λέγονται ανακαλύψεις κρύβεται το πρόσωπο του Αντιχρίστου. Όλα κινούνται δια να φτάσουν σε ένα τέρμα, το οποίο τέρμα ονομάζεται παγκόσμιος κυβέρνησης. Και στην κυβέρνηση αυτήν, η οποία σήμερα έχει πολλούς οι οποίοι αγωνίζονται δια να επιτύχουν το επίτευγμα αυτό, θα είναι κεφαλή της πυραμίδος ο Αντίχριστος, ο οποίος θα κυβερνήσει οπωσδήποτε τον κόσμο. Δεν πρόκειται να παρέλθει το ποτήριον τούτο το πικρό. Όσας κινήσεις και αν κάνει ο άνθρωπος, όσας διαμαρτυρίες και αν επιτύχει, όσας φωνάς και αν φωνάξει, δεν πρόκειται να παρέλθει το ποτήριον τούτο το πικρό από την ανθρωπότητα. Η ανθρωπότης θα δεχθεί οπωσδήποτε τον Αντίχριστο, εκείνοι οι οποίοι θα γλιτώσουν από τα νύχια του θα είναι μόνο όσοι ευρίσκονται μέσα στην Κιβωτόν, η οποία ονομάζεται Εκκλησία του Χριστού. Όσοι έχουν ως ζωήντων τα μυστήρια της Εκκλησίας, όχι οι τυπικοί χριστιανοί. Όσοι είναι συνειδητοί χριστιανοί και ζουν μυστηριακή ζωή, μόνον αυτοί θα γλιτώσουν. Οι άλλοι όλοι με το πρώτο φύσιγμα του Αντιχρίστου θα εξαφανιστούν, αδερφοί μου. Δι' αυτό δεν μας συμφέρει να είμεθα χριστιανοί μόνον κατ' όνομα. Οι χριστιανοί είναι εκείνοι οι οποίοι εξομολογούνται τακτικά, κοινωνούν, δεν αποχωρίζονται του σώματος και του αίματος του Κυρίου μας. Είναι εκείνοι οι οποίοι προσεύχονται, είναι εκείνοι οι οποίοι εκκλησιάζονται, είναι εκείνοι οι οποίοι νηστεύουν, είναι εκείνοι οι οποίοι ζουν με μία λέξη εκείνα τα οποία ο Θεός είπε. Τα άλλα όλα, αδερφοί μου, όσα έρχονται είναι αρχή οδύνων. Δηλαδή αυτή τη στιγμή μην ξεχνάτε ότι τα πάντα τείνουν, οδηγούν δηλαδή προς μίαν κατεύθυνση η οποία ονομάζεται καινούρια ταυτότητα. Στην καινούρια αυτήν ταυτότητα θα έχουμε τόσες εκπλήξεις, τας οποίες ούτε εις τον ύπνο μας δεν τας έχουμε ήδη. Γι' αυτό σας παρακαλώ πολύ, αγρυπνείτε και προσεύχεστε μη να μην πέσετε εις πειρασμόν. Το μεν πνεύμα πρόθυμον, η δε σάρξ ασθενής. Μην νομίζετε ότι θα παρέλθει όσες διαμαρτυρίες και αν πράξει ο άνθρωπος, όσους δρόμους και αν διανύσει και όσα πανώ και αν υψώσει. Τα πάντα θα γίνουν. Γιατί? Διότι τα είπε ο Θεός. Τα γράφει το βιβλίο το αιώνιον του Θεού. Τα γράφει η Αποκάλυψη. Δεν πρόκειται να παρέλθει. Δεν πρόκειται δηλαδή στον ποταμό ο οποίος οδηγείται με πείσμαν να έρθει κανείς να ανακόψει τον ποταμό αυτόν. Ο ποταμός αυτός θα κατακλείσει την οικουμένη ολόκληρο. Θυμηθείτε όταν στο περασμένο μας κήρυγμα σας ανέφερα από τις αποκαλύψεις αυτάς που ονομάζονται επιστημονικές,
συγκλονίστηκε η συνείδηση του κάθε ενός μας, και τώρα με αυτά που θα ακούσουμε απόψε θα συγκλονιστούμε έτσι περισσότερο, και ακόμη δεν σας φανερώνω όσα έχω διαβάσει. Όσα διάβασα δεν σας τα φανερώνω, σας φανερώνω μόνο τα πιο κεντρικά σημεία. Σήμερα, αδερφοί μου, βρισκόμεθα προ μιας εκπληκτικής μεθοδείας του διαβόλου. Ο Αντίχριστος θα κυβερνήσει τον κόσμο οπωσδήποτε. Ποιος θα σωθεί, αυτό θα μας απασχολήσει. Όχι ότι θα κυβερνήσει ο Αντίχριστος. Αυτό θα γίνει, το είπε ο Θεός. Δεν μπορεί να παρέλθει. Εμάς πρέπει να μας απασχολήσει πώς θα γλιτώσουμε από τον Αντίχριστο. Σας ανέφερα και άλλοτε όταν ερωτήθη ο Ιερός Χρυσόστομος που είναι η κόλαση, πού ευρίσκεται η κόλαση, και εκείνος ο Άγιος άνθρωπος απήντησε, μη σε νοιάζει που ευρίσκεται, να σε νοιάζει να γλιτώσεις από αυτή. Και αυτήν τη στιγμή μην νομίζετε ότι ο Αντίχριστος δεν θα έρθει. Θα έρθει οπωσδήποτε. Τώρα, εάν θα τον φτάσουμε εμείς ή αν θα τον φτάσουν τα παιδιά μας ή τα εγγόνια μας, άγνωστο, πλην όμως τα βήματα του ακούονται, αδερφοί μου, και τα βήματα του είναι αυτά τα οποία ονομάζονται επιστημονικές ανακαλύψεις. Και βρισκόμεθα τώρα στο σημείο εκείνον όπου η Αμερική έλαβε διάφορα ονόματα στα σχέδια τα οποία ανεκάλυψε, και είπαμε ότι στα σχέδια τα οποία ανεκάλυψε ανέφερε τας διαφόρους ονομασίες, μεταξύ των οποίων σχέδιο γαλάζιο πουλί, σχέδιο αγκινάρα, σχέδιο MK Delta και τέλος MK Ultra, και μείναμε εις αυτάς για να δούμε έτσι περισσότερον ποιες ανακαλύψεις έχει σήμερα τόσο η Ανατολή όσο και η Δύση. Και αναφέρθουμε εις τας διαφόρους ειδήσεις τας οποίες γράφουν οι εφημερίδες, πλην όμως ο κάθε ένας τας περνά απαρατηρήτους, δεν δίδει σημασία. Εις αυτάς τας μικράς αναγγελίες υπάρχει όλο το μυστικό του Αντιχρίστου. Δηλαδή εισάγει ο λίγων κατολίγων το δηλητήριο χωρίς να το αντιληφθούμε, για να φτάσουμε εις ένα σημείο, το οποίο σημείο θα είναι ο θάνατος. Και αλίμονον και τρισαλίμονον, αδερφοί μου, εάν δεν προλάβουμε να σωθούμε. Σας αναφέρω ορισμένες ανακοινώσεις στις εφημερίδες, τας οποίες όμως ουδής έδωσε προσοχή, και στο τέλος θα αναφερθούμε γιατί δεν δίδουμε προσοχή. Επί παραδείγμα, είδησης πρώτη, συνέχεια του προηγουμένου κηρύγματος, 27 Οκτωβρίου 1972 αναφερόταν η είδηση αυτή ότι ο Δόκτωρ Λόρενς Πίνεου του Ινστιτούτου Ερευνών του Στάνφορντ κατασκεύασε μια ειδική συσκευή ελέγχου της κινητικότητας όλων των μελών του ανθρωπίνου σώματος. Ο ίδιος επιστήμονας επισήμανε ότι δια της ειδικής αυτής συσκευής η δύνατο να ελέγξει 200 σημεία της βάσεως του εγκεφάλου και η δύνατο να προκαλέσει κινήσεις του ανθρωπίνου σώματος με την βοήθεια ηλεκτρικών όσεων, οθήσεων δηλαδή. Συμπέρασμα. Η κινητικότητα του σώματος μπορούσε να ελεγχθεί εξωτερικώς με ηλεκτρικές διεγέρσεις των καταλήλων σημείων του εγκεφάλου. Όλα αυτά επιτυχάνονται εκ του μακρόθεν δια της πιέσεως ενός κομβίου. Αυτός ο ηλεκτρονικός διεγέρτης είναι σήμερα ένα όπλο ακατανίκητον εις τα σχήρας των μελών του Γραφείου Ναυτικών Ερευνών των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής. Είδησης Δευτέρα,
27 Οκτωβρίου 1973, ύστερα δηλαδή από ένα ακριβώς χρόνο μετά τη δημοσίευση της πρώτης ειδήσεως, ο Δόκτωρ Ρος Έιντι στο Πανεπιστήμιο της Καλιφόρνια στο Λος Άντζελες υποστηρίζει μετά των συνεργατών του ότι παιδεία ηλεκτρικών συσκευών που παράγονται από μηχανάς μπορούν να επιδράσουν ανενόχλητα στον εγκέφαλο του καθενός ανθρώπου και να επηρεάσουν εις αφάνταστων σημείων της συμπεριφοράς μας. Οι έρευνες, προσθέτει ο ίδιος επιστήμων, που έχουν γίνει μέχρι σήμερα θέτουν σαφώς το ζήτημα κατά πόσον έχουμε στην διάθεσή μας έναν μέσο που έχει την δύναμη να μεταβάλει τη συμπεριφορά του ανθρώπου, ένα όπλο δηλαδή του Αντιχρίστου εναντίον ολοκλήρου της οικουμένης. Ήδη στις 9 Ιανουαρίου 1980 η είδηση αναφέρεται στον ίδιο επιστήμονα Δόκτωρ Έιντι, ο οποίος με την ίδια προσπάθεια των πειραμάτων του δείχνει ότι η τεχνολογία των μικροκυμάτων μπορεί να χρησιμοποιηθεί για την ανάπτυξη μεθόδων αλλοιώσεως της χημικής ουσίας του εγκεφάλου. Αλλαγή δηλαδή συμπεριφοράς χωρίς φάρμακα, χωρίς χειρουργική επέμβαση και χρήση ηλεκτρονικών καλωδίων. Ήδη στις 4 Σεπτέμβριος 1968 δύο επιστήμονες των πανεπιστημίων Σασκάτσουαν του Καναδά και Τρέντον της Νιου Τζέρσεϊ της Αμερικής ανεκάλυψαν ένα πομπό που δημιουργεί άγχος στους ανθρώπους και καταλήγει η είδηση. Θα είναι δύνατο η χρησιμοποίηση ενός τιού του πομπού εκ των μακρόθεν να δημιουργήσει άγχος σε ένα δωμάτιο γεμάτο από ανθρώπους και να αδειάσει μέσα σε 15 λεπτά χωρίς καλά να γνωρίζουν ήδη γιατί εγκατέλειψαν το δωμάτιο και των χώρων αυτών. Όλα αυτά τα επιτεύγματα καταλήγουν στο σχέδιο MK Ultra του Γραφείου Ναυτικών Ερευνών των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής, αφού με παρόμοιον τρόπο κτίριο τεράστιο με 3.000 ενίκους δύναται να καταστούν ανίκανοι να αντιδράσουν δια της χρησιμοποιήσεως τιούτων μεθόδων. Δηλαδή, εάν φανταστούμε έναν ουρανοξύστη της Αμερικής, μπορεί κάποιος καταλήλως με ένα κουμπί δηλαδή, να πατήσει το μηχάνημα αυτό και ολόκληρο αυτό το κτίριο που είναι γεμάτο από ανθρώπους να είναι ανίκανοι να κινηθούν ακόμη από τη θέση. Η τελευταία όμως ανακοίνωση με τεράστιον αντίκτυπο στους ανθρώπους είναι η είδηση ότι το ναυτικό των Ηνωμένων Πολιτειών πιστεύεται ότι διενεργεί έρευνες γύρω από τον εντοπισμό σοβιετικών υποβρυχίων. Να το προσέξουμε τούτο για να δείτε τον Αντίχριστο πώς εργάζεται. Με την βοήθεια ψυχικών μέσων. Υπάρχουν πληροφορίες ότι πριν 5 χρόνια αξιωματικός του Αμερικανικού πολεμικού ναυτικού συνεργαζόταν με Mentium, καθαρή συνεργασία μαγείας, για να πληροφορηθεί τα αναμενόμενα πορείας των υποβρυχίων της Ρωσίας στα ανατολικά ακτάς των Ηνωμένων Πολιτειών. Δια την επιτυχία των πειραμάτων οι Αμερικανοί δεν παρέλειψαν να χρησιμοποιήσουν όλα τα μέσα και την χρήση όλων των ναρκωτικών ουσιών. Έφτανε μόνον δι' αυτούς να επιτύχουν τα πειράματά τους. Το πλέον δε επονίδιστον δι' αυτούς είναι ότι εδοκίμασαν τα πειράματά των και στους ιδίους τους Αμερικανούς στρατιώτες κατά την περίοδο του πολέμου του Βιετνάμ. Φαίνεται πως πειράματα με χημικές ουσίες, αναφέρουν έγκυρα επιστημονικά περιοδικά, είχαν γίνει και σε Αμερικανούς στρατιώτες στο Βιετνάμ. Αφού επέστρεψαν δε στην πατρίδα των, επέστρεψαν με τρύπες στην μνήμη των. Ένα ψυχολογικός δηλαδή πόλεμος εναντίον εκείνων που επολεμούσαν. Από αυτόν τον πόλεμο που εγένετο η χωάνη του θανάτου της Αμερικανικής νεολαίας, ουδέν απέμεινε οι μόνον ευχάριστες αναμνήσεις εις τας παραλίες του Βιετνάμ και ανερμήνευτοι εφιάκτες και φόβοι.
Αυτός ο ψυχολογικός πόλεμος είναι ένα τεράστιο και φοβερό όπλο, ανώτερο και από την ατομική ενέργεια. Η ανακοίνωση στην οποία έκανε ειδικός επιστήμον έχει τεράστια σημασία για των μελλοντικών πόλεμων του Αντιχρίστου, για να υποτάξει ολόκληρον τον κόσμο κάτω από την διαβολική του πανουργία. Έχουμε, λέγει η επιστημονική ανακοίνωση, στα σκαριά μας μίαν επιστήμη με τεράστια σημασία, ένα όργανο που η κοινωνική του δύναμη θα κάνει να φαίνεται αδύναμη και αυτή ακόμη η ατομική ενέργεια. Ανακοίνωσης επιστήμονος σοβαρού. Μία ανάλογος δήλωσης έγινε στις 13 Ιουνίου 1975, όταν ο Λεωνίδ Μπρέζνιεφ, που επρότεινε στους Αμερικανούς την σύναψη συμφωνίας για την απαγόρευση νέου τύπου όπλου μαζικής καταστροφής, δεν ετώνησε ο ίδιος αν κατέχει η Σοβιετική Ένωση τε αυτά τρομακτικά όπλα. Είπε όμως ότι η σύγχρονη τεχνολογία έχει αναπτυχθεί σε σημείο που φαίνεται να υπάρχει σοβαρός κίνδυνος δημιουργίας ακόμη περισσότερων τρομερών όπλων από τα πυρηνικά. Στην Δύση διέρευσαν πληροφορία ότι στην Σοβιετική Ένωση γίνεται χρήση της παραψυχολογίας. Τι είναι παραψυχολογία? Είναι η μελέτη παραψυχικών φαινομένων που σχετίζονται με δυνάμεις του ανθρωπίνου εγκεφάλου που παραμένουν σε λανθάνουσαν ή ημιλανθάνουσαν κατάσταση. Προσπάθησα οπωσδήποτε, όσον μου είναι το δυνατό, να απλουστεύσω τα επιστημονικά λέξεις για να γίνουν κατανοητές. Πλην όμως, προσέχετε σας παρακαλώ, μην παρερμηνεύετε ό,τι λέγω και να φύγετε από εδώ και να πάτε να λέγετε άλλο. Προσέξτε το αυτό. Είναι κακό τόσο για την ψυχή σας όσο και δι' εμέ που σας ομιλώ. Ό,τι σας λέγω είναι δημοσιευμένα σε περιοδικά, επιστημονικά περιοδικά κύρους στην κοινωνία. Δεν είναι τυχαία, δεν είναι φυλάδια δηλαδή, αλλά επιστημονικά περιοδικά. Δι' αυτό ό,τι σας λέγω προσέχετε, μην τα παρερμηνεύετε, διότι είναι κακό για την ψυχή σας. Η παραψυχολογία ουδέμια σχέση έχει με την ψυχολογία. Ηχητικά μόνον στην ακοή κάτι δίνει. Αυτή η παραψυχολογία έγινε πλέον η επιστημονική μελέτη ανεξηγήτων φαινομένων, όπως η τηλεπάθεια, η τηλεκίνηση με αντίστοιχη έδρα στα πανεπιστήμια της Αμερικής. Πιστεύουν ότι η εφαρμογή παραψυχολογίας και η ενέργεια με τηλεκατευθυνωμένη κατεύθυνση εκ του μακρόθεν θα μπορούσε να πείσει άτομα να γνωρίζουν, χωρίς να γνωρίζουν τίποτε, να υιοθετήσουν τας επιθυμητάς κοινωνικάς και πολιτικάς τάσεις των κομμάτων. Δηλαδή, εάν χρησιμοποιήσουν τα κόμματα αυτά τα τηλεπικοινωνιακά, τηλεκατευθυνόμενα εκ του μακρόθεν πειράματα, μπορούν κάλλιστα να σε πείσουν να ψηφίσεις αυτούς τους οποίους εσύ δεν θέλεις. Δηλαδή ένα οποιονδήποτε κόμμα να δύναται χρησιμοποιώντας μεθόδους παραψυχολογίας να μεταπείσει χιλιάδες ψηφοφόρων να δεχτούν τα ειδικά του συνθήματα και τελικώς να δοθούν οι ψήφοι στο κόμμα το ίδιο. Μία ανακοίνωση ενός σοβιετικού επιστήμονος προκαλεί πραγματικά τον φόβο εν σχέση με την χρήση της παραψυχολογίας. Όταν ανακοίνωσε τα κατάλληλα μέσα χρησιμοποιηθούν με έξυπνων τρόπων, είναι δυνατόν να διαμορφωθεί η συνείδηση οποιοδήποτε ανθρώπου, ούτως ώστε να κάνει χρήση όλων των ικανοτήτων του δια την δημιουργία παντός κακού ή εγκλήματος
ενώ ταυτοχρόνως την ίδια ακριβώς στιγμή να διατηρεί την πεποίθηση, να πιστεύει δηλαδή ότι υπηρετεί έναν τίμιο σκοπό. Δηλαδή να βγει στον δρόμο κάποιος, να σκοτώνει εκείνους που περνούν και μέσα του να λέγει ότι κάνει μία αρετή, κάνει μία εξυπηρέτηση στην κοινωνία. Με τέτοια αλλαγή μέσα στην ψυχολογία του ανθρώπου. Ότι κάνει δηλαδή το μεγαλύτερο εθνικό ευεργέτημα ή το μεγαλύτερο κατόρθωμα που εξυπηρετεί όλον τον κόσμο. Στην ακρίβεια όμως να διαπράττει το μεγαλύτερο κακό ή το μεγαλύτερο έγκλημα στην ανθρωπότητα. Κάτι παρομοίας ενεργείας θα χρησιμοποιήσει στο εγγύς μέλλον ο Αντίχριστος, που θα πείσει τα κατά τα έθνη και κράτη λαούς υπάρχοντα όργανα του να ομιλούν περί επικειμένης καταστροφής του κόσμου. Και τούτο γίνεται σήμερα, παρακαλώ. Οι Εβραίοι έχουν στήσει πανό εις ολόκληρον σχεδόν την Αμερική και φωνάζουν και ορίονται ότι ο κόσμος θα καταστραφεί, διότι δεν υπάρχει ειρήνη και μόνον όταν έρθει ο Χριστός τους θα δώσει την ειρήνη, δηλαδή δια τον Αντίχριστο. Αυτά τα οποία σας λέγω δεν είναι πράγματα τα οποία είναι όνειρα, είναι πραγματικότητα. Δι' αυτό προετοιμάζουν ακριβώς το έδαφος για να φτάσει η λεγόμενη παγκόσμιος κυβέρνησης με επικεφαλή στον Αντίχριστο. Ως εκ τούτου μία και μόνη λύση υπάρχει, η δημιουργία μιας παγκοσμίου κυβερνήσεως με μόνον κυβερνήτη και βασιλέα των Αντίχριστων. Επ' αυτού θα αναγνώσουμε, αδερφοί μου, την είδηση την οποία δημοσίευσε ο Ορθόδοξος τύπος της 12 Δευτέρου 88 με επικεφαλίδα «Παγκόσμιος κυβέρνησης» ανώβερον 19 Πρώτου 88. Κύριε Διευθυντά, εις πρόσφατον πολυτελή έκδοση μασονικού περιοδικού, όπερ διανέμεται ακόμη και από περίπτερα δωρεάν, ανεγνώσαμε ο Ιησούς Χριστός εννοεί τον Αντίχριστον και η παγκόσμιος κυριαρχία του είναι πολύ πλησίον μας. Τα βήματά του ακούγονται ήδη και πολύ σύντομα θα τον υποδεχθούμε. Αυτό λέγουν τα περιοδικά. Η σημερινή δε ημερησία γερμανική εφημερίδα ανεγνώσαμε και παραθέτουμε εις πιστή μετάφραση άνευ σχολείων. Ειρήνη μέσω μιας παγκοσμίου κυβερνήσεως. Μόσχα 17 Ιανουαρίου. Ρέουτερ. Ο προσκύμενος εις των αρχηγών του κόμματος Μιχαήλ Κορμπασιόφ, σοβιετικός ιδεολόγος Γεώργ Σαχναζάροφ, υπεστήριξε το Σαββατοκυριακό το σύστημα μιας παγκοσμίου κυβερνήσεως ως εγγύηση δια την ειρήνη και το μέλλον της ανθρωπότητος. Ο Σαχναζάροφ, ο οποίος παίζει ηγετικών ρόλων εις το πολιτικό προσκήνιο του Γκορμπατσόφ, ισχυρίστη εις εν δημοσίευμα της εφημερίδος του κόμματος Pravda ότι με την ιδέα εγκαθιδρύσεως μιας παγκοσμίου κυβερνήσεως εισχωρήθησαν το πρώτον και προπολού ήδη χρόνου επιστήμονες οραματιστές, τους οποίους όμως ακολούθησαν και ακαδημαϊκοί. Μετά την Χιροσίμα και τον Αγκασάκι πολλοί από αυτούς κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι εις το μέλλον η ανθρωπότης θα δυνηθεί να αποφύγει την καταστροφή της μόνο μέσω μιας παγκοσμίου κυβερνήσεως. Το ασυμβίβαστο μεταξύ της παγκοσμίου κυβερνήσεως και της εθνικής κυριαρχίας δύναται να επιληθεί με το σχέδιο ενός ακεραίου κόσμου με αμοιβαίας εξουσιότητας, υπεξουσιότητας. Εις παλαιότεραν έκδοση του μασονικού περιοδικού είχαμε αναγνώσει, εν παραφράση, ο Πάπας πρωτοστατεί με δική μας υποστήριξη στην κατασκευή μιας πανθρησκείας,
δηλαδή τούτο το οποίο δίνουν σήμερα να γίνει οικουμενισμός, η θρησκεία, τούτο είναι ενέργεια του Αντιχρίστου, η οποία θα οικοδομηθεί στα ερείπια των μεγάλων μονοθεϊστικών θρησκειών. Δηλαδή όλες οι άλλες θρησκείες θα εγκαταλειφθούν και θα γίνει μια πανθρησκεία, όλες οι θρησκείες και μια παγκόσμιος κυβέρνηση. Όταν ο Πάπας γίνει παγκόσμιος πολιτικο-θρησκευτικός ηγέτης, ενώνοντας τις διαφόρους θρησκείας κάτω από τη ράβδο του, τότε θα τον αποκαλύψουμε και θα του αφαιρέσουμε αυτό στιγμή των θρόνων, δια να παραδοθεί στον Ιησούν Χριστόν εννοεί τον Αντίχριστο. Και τελειώνει η είδηση αυτή, αδερφοί μου, η οποία είναι συγκλονιστική. Υπάρχουν ειδικά προγράμματα τα οποία εις το μέλλον θα τελειοποιηθούν περισσότερο. Δια αυτών των προγραμμάτων δια της παραψυχολογικής μεθόδου δίνανται ευκόλως να μεταδοθούν είτε δια της τηλεοράσεως είτε με καθαρά τηλεπαθητικά μέσα, με ειδικούς δηλαδή πομπούς και μηχανήματα. Εδώ στο σημείο τούτον καταλαβαίνει κανείς την τρομακτική δύναμη που μπορεί να έχει μια αθώα τηλεόραση που βρίσκεται τοποθετημένη μέσα στο σαλόνι ή την γωνία της κάθε μιας κατοικίας. Τα περισσότερα σχόλια περισσεύουν. Ορισμένες εκπληκτικά ανακοινώσεις στο επίσημο περιοδικό του στρατού των Ηνωμένων Πολιτειών με τίτλο «Το νέο πνευματικό πεδίο μάχης», ως άγγες ανακοινώσκονται προξενούν τρόμων και φόβων μεγάλων. Ας ακούσουμε τι λέγουν αυτές οι ανακοινώσεις. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή οπλικά συστήματα που λειτουργούν με την ενέργεια του νου, δηλαδή μόνον με τη σκέψη αυτών των συστημάτων η ικανότης προκλήσεως θανάτου του υποψηφίου θύματος έχει αποδειχθεί με απόλυτον επιτυχία. Δηλαδή σκέφτεται και λέει αυτός ο τάδε πρέπει να πεθάνει τώρα, αποθείς. Σε τέτοια κατάσταση και ανακάλυψη έχουν φτάσει. Υπάρχουν ειδικά συστήματα που λειτουργούν, που έχουν την ικανότητα να προξενούν θεραπεία ή να προκαλούν η αντίποτε ασθένεια. Η ενέργεια αυτή δύναται να χρησιμοποιηθεί από κάποια αντίσταση με αποτέλεσμα ή την μετάδοση ασθενείας ή την πρόκληση ακαριαίου θανάτου χωρίς να υπάρχουν εμφανή αίτια. Αυτό το τελευταίο ήταν ο στόχος ο μεγάλος του σχεδίου MK Ultra του ναυτικού των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής. Υπάρχει κατά σειράν επίσης ένα άλλο όπλο τρομακτικό διαστρατιωτική εφαρμογή εις μελλοντικούς πολέμους. Είναι η χρήση τηλεπαθητικής υπνώσεως που χρησιμοποιείται πολύ εις πράκτορας κατά σκόπους. Εν τούτης, το πολεμικό ναυτικό των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής έχει προσλάβει εις τας τάξεις του 34 μάγους με ικανότητα medium, ψυχικούς και παραψυχικούς. Καθαρή ενέργεια του Αντιχρίστου, ολοκάθαρη αυτή. Εδώ βλέπουμε τον Αντίχριστον επικεφαλής. Δια να ανιχνεύουν με την βοήθεια των πονηρών πνευμάτων τα πλοία και τα υποβρύχια της Σοβιετικής Ενώσεως που προσεγγίζουν τις ακτάς της Αμερικής. Δηλαδή αυτή τη στιγμή, αδερφοί μου, έχουμε εις ενέργεια την μαγεία, την οποία μαγεία σήμερα ο πολλής κόσμος δεν την έχει υπόψη, είτε δεν πιστεύει και λέγουν ότι είναι παραμύθια και λέγουν ότι είναι για τις γριούλες και λέγουν ότι είναι για τους αγραμμάτους. Αυτή η μαγεία η οποία μαστίζει σήμερα την Ελλάδα μας, η οποία είναι εις μικρών βαθμών έναντι της τεχνολογικής μαγείας, της επιστημονικής μαγείας, διότι εδώ έχουμε επιστημονική μαγεία πλέον. Δεν έχουμε αυτά που σας έλεγα προηγουμένως, κεφαλές νεκρών και κόκκαλα νεκρών και χώματα τους νεκρούς. Εδώ έχουμε τεχνολογική επιστημονική μαγεία. Συμπέρασμα. Η κοινή γνώμη
ο αδιάφορος περί τη μαγείαν κόσμος έχει άγνοια των τρομερών κινδύνων που κρύβονται πίσω από πρακτικάς εφαρμογάς γνώσεων που αποκτήθηκαν από ερεύνας εις τομείς τόσων επικινδύνους όπως παραδείγματος χάριν ο έλεγχος της ανθρωπίνης συμπεριφοράς. Ο κάθε ένας από εμάς έχει την υποχρέωση να γνωρίζει όλα αυτά που οι μάγοι και τα όργανα του Αντιχρίστου έχουν συμφέρον να τα κρατήσουν μυστικά, διότι το να είναι κανείς στη θέση να γνωρίζει κάθε κίνηση του Αντιχρίστου και παρόλα αυτά να αποφεύγει την γνώση δημιουργεί αμέσως ευθύνες με τα επακολούθους συνεπίας. Ας μην ξεχνούμε ότι η άγνοια από την μία πλευρά και η αδιαφορία από την άλλη πλευρά δημιουργούν την απεσιοδοξία και κερδίζει έδαφος ο Αντίχριστος για να επιβάλλει στο τέλος την παγκόσμια κυριαρχία του κάτω από μια παγκόσμια κυβέρνηση που προετοιμάζει με ειδικά συστήματα ταυτοτήτων και κομπιούτερς η παγκόσμιος μασονία, ο ψευδοπροφήτης του Αντιχρίστου. Αδερφοί μου, πολύς ο λόγος και ο θόρυβος δια την νέα ταυτότητα και σε αυτό το σημείο πρέπει να είμαι άγρυπνοι, διότι πλειστάκι στα συστήματα του Αντιχρίστου είναι αόρατα εις τα μάτια τα δικά μας και δεν μπορούμε ευκόλως, αν δεν υπάρχουν ειδικά μηχανήματα, να ανακαλύψεις τι έχει πάνω η μία ταυτότητα την οποία ετοιμάζουν να δώσουν στον κόσμο. Μετά από αυτά τα ψυχολογικά, παραψυχολογικά συστήματα, πολεμικά μέσα, έχουμε ένα άλλο τρομερό σύστημα το οποίο είναι η ενέργεια. Αυτό ονομάζεται, φέρει την ονομασία σεισμικά όπλα φαντασία ή πραγματικότης, δηλαδή μια γεωλογική δύναμη πολέμου. Εργάζονται με σεισμούς εις αυτήν την περίπτωση και θα το δούμε μήπως και πολλοί σεισμοί στην ανθρωπότητα γίνονται μέσα από αυτά τα λεγόμενα συστήματα που λέγονται πολεμικά. Γύρω στο 1898 ένας επιστήμονας, ο Νίκολα Τέσλα, δουλεύοντας στο εργαστήριό του εις Νέα Νιόρκη, προκαλούσε συχνά δονήσεις σεισμικάς στα πλησίον αυτού ευρισκόμενα κτίρια δια της χρησιμοποιήσεως των μηχανημάτων που έκαναν τα πειράματά του. Τα αξιοσημείωτα εκείνα δηλαδή που δυνατόν να ληφθούν υπόψη συμπεράσματα που προέκυψαν από αυτά τα πειράματα δημιούργησαν την έννοια της τηλεγεωδεσίας, δηλαδή μία κατάσταση σεισμών στην γη. Τι είναι αυτή η ονομασία? Είναι η εμφάνιση μιας νέας επιστήμης που αφορά την μελέτη ισχυρών σημάτων που μπορούν να προκαλέσουν μηχανικάς δονήσεις από απόσταση εις οποιονδήποτε σημείων της υδρογείου, στα 4 σημεία του κόσμου δηλαδή, εις οποιονδήποτε δηλαδή σημείων της γης. Αυτό το σημαντικό επίτευγμα, αυτό το φοβερό όπλο σήμερα γίνεται αντικείμενο σοβαράς μελέτης στα μυστικά εργαστήρια των δύο υπερδυνάμεων Ανατολής και Δύσεως, Ρωσίας και Αμερικής. Εκείνα τα μηχανήματα, οι μικροί τότε μηχανισμοί του Νίκολα Τέσλα που ανεκάλυψε πριν 1 αιώνα, σήμερα θα φαίνονται ως μικρά παιχνίδια των παιδιών ενώπιον των σημερινών ανακαλύψεων. Ένα παραμένει όμως ακλόνητο. Είναι η κεντρική ιδέα των σεισμικών δονήσεων. Επ' αυτού του σημείου οι πατέρες της Εκκλησίας αναφέρουν ότι ο Αντίχριστος θα είναι εις θέση κατά τα ημέρας του να δημιουργεί τρομακτικούς σεισμούς και καταστροφάς. Είναι ένα δείγμα, αδερφοί μου, το οποίο είναι μέσα στα πόδια μας και δεν γνωρίζουμε από λεπτού εις λεπτών τι μπορεί να γίνει όταν ο Αντίχριστος πλέον αφαιθεί ελεύθερος να δράσει στην ανθρωπότητα.
Η τεχνολογία σήμερα στον τομέα των υπερήχων είναι επαρκής για την κατασκευή τελειωτάτων μηχανημάτων τεχνητών σεισμών. Η Σοβιετική είναι απείρως προχωρημένη στον τομέα αυτών της υπερηχητικής, εγκαταλείποντας οπίσω τα Ηνωμένες Πολιτείες, την Ιαπωνία και την Ινδία, που φαίνεται ότι κατέχουν μεν τα ίδια μηχανήματα, μικροτέρας όμως ισχύως και τελειότητος. Οι ειδικές μελέτες στην Σοβιετική Ένωση απέδειξαν με τα ακρίβειας ότι η ισχυρή ροή υπερηχητικών κυμάτων μπορεί να κατευθυνθεί προς κάποιο γεωλογικό ρήγμα και να απελευθερώσει έτσι απότομα πολύ από την ενέργεια που βρίσκεται παγιδευμένη εκεί, προκαλώντας ένα πρόωρο σεισμό, μία σεισμική δόνηση πριν της ώρας της. Εκ του Πολυτεχνικού Ινστιτούτου δημοσιεύθη μία μελέτη που αφορούσε την ηλεκτροστατική σπουδή των σεισμικών δονήσεων. Αναφερόταν η δημοσίευση στα ανώμαλα ηλεκτρικά και οπτικά φαινόμενα γνωστά ως σεισμικά φώτα, που συνοδεύουν συχνά τις δονήσεις, δηλαδή όταν γίνονται οι δονήσεις αυτές φανερώνονται σεισμικά φώτα, δηλαδή υπάρχουν φώτα τα οποία είναι μαζί συγχρόνως με την δόνηση. Το φαινόμενο, τη δήλωση αυτήν συνόδευσε ετέρα επιστημονική δήλωση που έλεγε ότι το φαινόμενο της ηλεκτρονικής αποφόρτισης επάνω στον φλοιόν της γης μπορεί να επιτευχθεί τεχνητός με την βοήθεια μηχανικών μέσων. Από το 1975 φαίνεται να λειτουργεί στο οροπέδιο του Παμίρ της Ρωσίας μία μαγνητοϊδροδυναμική γεννήτρια. Αυτή η γεννήτρια έχει την δυνατότητα με πλήρη ισχύ να ερευνήσει τον φλοιόν της γης, ακούσετε εδώ το τρομακτικό, εις βάθος 30 έως 40 χιλιόμετρα, να περάσει την γη και να ερευνήσει τι έχει μέσα. Ας προσέξουμε μετά από αυτήν την είδηση μια ανάρτηση που προκαλεί ερωτήματα και προξενεί τον τρόμο. 2 ημέρες μετά τον καταστρεπτικό σεισμό της Ρουμανίας τον Μάρτιο του έτους 1977 δημοσιεύθηκε για πρώτη φορά η λειτουργία αυτού του σταθμού του Παμίρ στην εφημερίδα της Ρωσίας Κραζενάγια Τζέζντα, που ανήκει στο Υπουργείο Αμήνης της Σοβιετικής Ενώσεως. Η λειτουργία του σταθμού ήρχισε το 1975. Ο σεισμός εγένετο μετά 2 χρόνια, το 1977. Η δημοσίευση ενός τιού του σταθμού 2 ημέρες μετά τον καταστρεπτικό σεισμό. Όλα αυτά πηγαίνουν το ένα πίσω από το άλλο και αυτοί οι οποίοι ασχολούνται με αυτά στις ειδήσεις τα σχολιάζουν με ακρίβεια, αδερφοί μου. Η είδηση δεν δημοσιεύθεί εις εφημερίδες με μεγάλη κυκλοφορία ως η Pravda ή η Izvestia ή κάποια άλλη πολιτική εφημερίδα ή σε οποιαδήποτε έκδοση της Ακαδημίας Επιστημών. Και έρχονται αμέσως τα μεγάλα ερωτήματα τα οποία ο αρθρογράφος του επιστημονικού περιοδικού Πτήσεις και Διάστημα θέτει υπό τύπον αγωνίας. Μήπως το Βουκουρέστι της Ρουμανίας τον Μάρτιο του 1977 σοριάστηκε η ερείπια κάτω από την επίδραση της πρώτης δοκιμής του τρομακτικού αυτού σεισμικού όπλου? Πολλοί ειδικοί επί του θέματος τούτου πρόσεξαν κάτι άλλο σημαντικό στο σημείο τούτο. Στο Πεκίνο της Κίνας, 1 χρόνο πρώτης σεισμικής καταστροφής του Βουκουρεστίου, το 1976 δηλαδή, εγένετο μεγάλος και φοβερός σεισμός. Πρόσεξαν λοιπόν οι ειδικοί επιστήμονες ότι από το όρος Παμίρ, όπου είναι εγκατεστημένα αυτά τα μεγάλα μηχανήματα, έως το Πεκίνο
και από το Παμίρ έως το Βουκουρέστι της Ρουμανίας είναι ακριβώς η ίδια απόσταση. Ας αφήσουμε τώρα τη Σοβιετική Ένωση και ας δούμε την άλλη υπερδύναμη, την Αμερική. Δεκέμβριος του 1977 μία σειρά από μυστηριώδεις εκρήξεις σημειώθηκαν τον μήνα Δεκέμβριο εις πολλάς περιοχάς των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής. Οι εκρήξεις δεν μπόρεσαν ποτέ να εξηγηθούν με κανένα συμπατικό τρόπο. Πολλοί ήρχισαν να διερωτώνται μήπως επρόκειτο διαμυστικά πειράματα νέων όπλων. Ουδέμια ικανοποιητική απάντηση σε δόθη από όλα τα αρχηγεία του στρατού και των μυστικών υπηρεσιών. Εις όλες αυτές τις περιπτώσεις, εάν αναφερθόμεν μόνον δια την Ελλάδα, γνωρίζουμε μόνον μίαν πραγματικότητα. Οι Έλληνες δεν ενδιαφέρονται να μάθουν τι συμβαίνει δίπλα τους και ίσως δεν θα το καταλάβαινε και κανείς αν ακόμη του το εξηγούσε. Αυτή η αδιαφορία υπάρχει εις εμάς όσον αφορά την Ελλάδα. Δεν μπορούμε να μην αναφερθόμενοι σε ένα είδος όπλου τρομερού το οποίο φαίνεται να κατέχει η Σοβιετική Ένωση και ονομάζεται όπλο Τέσλα. Αυτός που ανεκάλυψε την βάση, την αρχική δηλαδή μορφή του όπλου τούτου, ονομαζόταν Νίκολα Τέσλα. Γεννήθηκε το 1856 στα 9 Ιουλίου στο χωριό Σμίλγιαν της Ιουγκοσλαβίας. Τα όπλα αυτά που φέρουν το όνομά του είναι δυνατόν να επιφέρουν αλλαγές εις των καιρών από μακρινάς αποστάσεις. Εδώ έχουμε αμέσως ένα μετεωρολογικό πόλεμο από μία βάση με το όνομα Ιντερφερόμετρο Τέσλα, αφού παράγονται δια του όπλου τούτου υψηλές βαρομετρικές πιέσεις εις κάποιαν δεδομένη περιοχή εις στόχο. Δηλαδή αυτή τη στιγμή δίνονται οι επιστήμονες οι οποίοι κατέχουν το όπλο τούτο τον Ιούλιο να προκαλούν χιόνια και τον Μάρτιο και τον Ιανουάριο να προκαλούν ζέστη 40 βαθμούς. Αυτή είναι η μεγάλη δύναμη στην οποία κατέχουν στα χέρια τους και μάλιστα λέγει από απείρως μακρινή απόσταση. Και τούτα τα οποία βλέπουμε σήμερα αλλαγές καιρικών συνθήκων, ουδόλως απίθανον αδερφοί μου να είναι τέχνες του Αντιχρίστου, ο οποίος ετοιμάζεται να κυβερνήσει τον κόσμο. Άλλοτε το ίδιο όπλο δημιουργεί χαμηλάς βαρομετρικάς πιέσεις. Αποτέλεσμα, ένας κλιματολογικός πόλεμος που δημοσιεύτηκε παλαιότερον χωρίς όμως ουδεμία προσοχή. 14 Τρίτου του 1958, στο μέλλον η φυσική θα είναι κύριοι των καιρικών συνθήκων, όπως είμαστε σήμερα εμείς κύριοι των μηχανών ενός εργοστασίου. 5 Τρίτου του 58, ο άνθρωπος θα ελέγχει τον καιρόν ή θα τον καθορίζει κατά βούληση και θα μπορεί να μεταβάλει το κλίμα της υδρογείου, δηλαδή ολοκλήρου της γης. Ανακοινώσεις αυτές, οι οποίες σε δημοσιεύτησαν. Ποιος εξ ημών το γνωρίζει? Κανείς. 22 Πρώτου 1958, ο έλεγχος του καιρού όπλο τρομερό, των πυράβλων τρομερότερο. Ο εχθρός θα πλήττεται με ξηρασία ή με καταιγίδα, διάλυσης δηλαδή των πάγων, κοπή βουνών, δωρεάν ενέργεια. 20 Ιουλίου 1982, σε κρίσιμο σημείο η μάχη μεταξύ Σοβιετικής Ενώσεως και Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής δια των έλεγχων του καιρού. Οι δύο τώρα έχουν αντεκδικήσεις ο ένας με τον άλλο. Δεν θα αναφερθόμενοι σ' άλλα περισσότερον βαρισίμαντα, αλλά θα τονίσουμε ότι το ευρύ κοινό έχει άγνοιαν των εφαρμογών διαφόρων ειδών πολέμου, βασιζόμενων μόνον εις τας επιλεγμένας πληροφορίας που του παρέχουν τα μέσα ενημερώσεως κάθε κράτους. Κάθε άτομο έχει την ηθική υποχρέωση να μάθει περισσότερα δια αυτά τα όπλα, αν θέλει να έχει συναίσθηση του κόσμου μέσα στον οποίο ζει.
μέσα σε έναν κόσμο που είναι πολύ πιο περίπλοκος και επικίνδυνος από όσο νομίζει ή έθελε να πιστεύει ο καθένας, διότι δημιουργούνται σοβαρές και άμεσες ευθύνες όταν η γνώση είναι δυνατή και όμως αποφεύγεται. Με συγχωρείτε. Κάποτε θα πρέπει να αναλάβουμε όλοι τις ευθύνες μας, προσπαθώντας να συνειδητοποιήσουμε αυτά που πραγματικά συμβαίνουν γύρω μας και τα οποία χρησιμοποιούνται και θα χρησιμοποιήσει ως όπλα ειδικά του ο Αντίχριστος στο μέλλον εναντίον της ανθρωπότητος. Θα αναφερθούμε δύο λίγων μόνον στον λεγόμενο βιολογικών πολέμων, που είναι και το πλέον τρομακτικό όπλο από όσα ανεκαλύφθησαν έως σήμερον, βιολογικός πόλεμος. Στα λεγόμενα βιολογικά όπλα συμπεριλαμβάνονται οι χρήσεις μικροοργανισμών που προκαλούν νοσήματα, όπως είναι τα βακτηρίδια, οι μύκητες, οι διάφοροι ιοί μικροβίων, προκειμένου να υποστηριχθούν στρατιωτικές και παραστρατιωτικές επιχειρήσεις ή και διατρομακτικούς σκοπούς επισήμους ή ανεπισήμους. Τα βιολογικά όπλα είναι ικανά να προξενήσουν ασυλλήπτους καταστροφάς τόσο εις το άμεσον μέλλον όσον και εις το απίστευτα μακρινόν μέλλον, δηλαδή ύστερα από χρόνια. Όπλα όπως οι πύραυλοι κρούς θα μπορούσαν να αυξήσουν τρομακτικά την καταστρεπτικότητα ενός βιολογικού όπλου, αφού έχουν την δυνατότητα να φτάσουν με ακρίβεια εις των προκαθορισμένων στόχων εις απόσταση χιλιάδων χιλιόμετρων. Τα λεγόμενα βιολογικά όπλα δίνονται να κατασκευαστούν και από έναν πτυχιούχον φοιτητή. Δια την δημιουργία μιας θανατηφόρου βακτηριογενούς νόσου αρκούν μόνο μία γυάλινη φιάλη, ένα θρεπτικό υλικό και μία καλλιέργεια παθογόνων μικροβίων από κάποιο εργαστήριο. Βιολογικά τοξίνες πιστεύετε ότι χρησιμοποιήθησαν από τα υπερδυνάμεις στις τοπικούς πολέμους. Πιο απτάς όμως αποδείξεις έχουμε στις ημέρες μας από τον πόλεμο της Περσίας κατά του Ιράκ. Αμέτρητα είναι τα θύματα από τη χρησιμοποίηση τοξικών ουσιών γενικότερα. Ο ιός του AIDS είναι ο πιο επικίνδυνος που έχει εμφανιστεί μέχρι σήμερον, διότι επιτίθεται και καταστρέφει το ίδιο το ανοσοποιητικό σύστημα του ανθρώπου. Τι είναι αυτό? Το σύστημα του οργανισμού που προστατεύει τον άνθρωπο και αμήνεται κατά της ασθενείας. Είναι το πλέον τέλειον βιολογικών όπλων ισχύρας του Αντιχρίστου, αδερφοί μου. Και έτσι έως εδώ τελειώνουμε μια επιστημονική σειρά κηρυγμάτων, δύο κηρυγμάτων δηλαδή, τα οποία όμως θα αφήσουμε έως εδώ, και αν έχω στο μέλλον άλλες ανακαλύψεις, υπάρχουν πολλές, αλλά κάτι το οποίο θα είναι οπωσδήποτε επιβεβλημένο να το μάθουμε, θα το αναφέρομαι πάλι στο μέλλον. Τώρα αυτή τη στιγμή εκείνο το οποίο έχουμε να πούμε είναι ένα πράγμα, ότι ευρισκόμεθα προ μιας τεχνολογικής καταστροφής του κόσμου, μιας επιστημονικής λεγόμενης μαγείας του Αντιχρίστου, τας οποίας ανακαλύψεις κατέχουν και έχουν στα χέρια των μάγοι ολκής. Δεν είναι φλιντζανούδες και μέντιουμ και χαρτορίχτες. Είναι μάγοι τους οποίους έχει ο Αντίχριστος ως όργανα του. Ίσως να είναι αυτό το οποίο είπαμε το θηρίον της Αποκαλύψεως, δηλαδή ο ψευδοπροφήτης του Αντιχρίστου, ο οποίος θα συμμαχίσει με τον Αντίχριστο για να επιβάλλει αυτά τα οποία έχει κατά νου όταν του δοθεί η άδεια από τον Θεό. Εμείς, αδερφοί μου, πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι θα σωθούμε οπωσδήποτε όταν είμεθα κοντά στον Θεό, και δεν πρέπει να αποχωριστούμε από τον Χριστό μας, ούτε από την Εκκλησία του Χριστού μας, ούτε από τα μυστήρια της Εκκλησίας του Χριστού μας, αλλά να ζούμε μία ζωή χριστιανική.
Και βλέπετε ότι και εντός της Ελλάδος έχει δημιουργηθεί πρόβλημα, το οποίο πρόβλημα δεν ξέρω αν το έχετε υπόψη σας, το αναφέρω όμως. Ένας εκ των βουλευτών τους οποίους έχει ο ελληνικός λαός και κάθεται στα έδρανα της Βουλής, δεν ξέρουμε από πού εκκινήθηκε, ποιος τον εκκίνησε, ποιος εμπήκε στο μυαλό του και είπε πρέπει οπωσδήποτε η κυβέρνηση να επέμβει, διότι λέγει ο ελληνικός λαός απειλείται. Από πού απειλείται? Δια της μεταδόσεως, λέγει, της Θείας Κοινωνίας, διότι μέσα στο ποτήρι της Θείας Κοινωνίας θα μπουν όλα τα μικρόβια του AIDS και θα μεταδοθούν στον κόσμο και τότε αλίμονο και τρισαλίμονο θα χαθούμε και πρέπει οπωσδήποτε. Αυτός πηγαίνει σήμερα, ψάχνει το ψυχολογικό μέρος του κόσμου, αντιδρά ο κόσμος, κάνει επαναστάσεις, φωνάζει, διαμαρτύρεται, σταματάει, ύστερα από λίγο καιρό το ξαναβάζει ένα άλλο και ούτω καθεξής, έως ότου να έρθει στο σημείο ο κόσμος να κοιμάται και εκείνος να επιτύχει να βγει στην αρχή να κυβερνήσει τον κόσμο. Γι' αυτό σας παρακαλώ, γρηγορείτε και προσεύχεστε ή να μην πέσετε εις πειρασμό. Το μεν πνεύμα πρόθυμο ή δε σάρξας δενής. Όλοι γνωρίζουμε ότι δεν θα πάμε πίσω από τον Αντίχριστο, αλλά δεν γνωρίζω όταν έρθει η πράξη πόσοι θα μείνουν πίσω από τον Αντίχριστο. Τώρα λέμε, επειδή είναι όλα όμορφα, δεν θα πάμε πίσω από τον Αντίχριστο. Εάν έρθει όμως και εφαρμόσει τους θανάτους, εφαρμόσει τα μαρτύρια, εφαρμόσει την πείνα, εφαρμόσει το χρήμα, εφαρμόσει τα μέσα τα κυκλοφοριακά, δηλαδή που κυκλοφορεί ο άνθρωπος, τότε θα δούμε πόσοι δεν θα πάνε πίσω του και πόσοι θα πάνε. Γι' αυτό σας παρακαλώ, ήρθε ο Πανάγαθος Θεός, όσοι βρισκόμεθα εδώ και όσοι θα ακούσουν το κήρυγμα, να είναι έτοιμοι να αντισταθούν στις μεθοδίες του διαβόλου και να είναι πάντα κοντά στον Θεό, για να μείνουμε πιστοί άχρη θανάτου, για να λάβουμε το στέφανο της ζωής. Αμήν.